Καλησπέρα παιδιά. Η μέρα σήμερα είναι Τετάρτη. Κάνουμε εδώ κάποιες εργασίες στο έπιπλο. Σιγά σιγά προχωράμε. Έχουμε βέβαια λίγο δουλίτσα γιατί είναι οι λεπτομέρειες τώρα που μένουνε. Π.χ. εδώ πέρα ασχολούμαστε ακόμα με τις τουρμπίνες. Σιγά σιγά τελειώνει. Έχουμε να ξαναπάμε δυναμόμετρο, να δούμε ότι είναι όλα ok, να σηκώσουμε και λίγο πίεση ακόμη γιατί δεν μας έφτανε νομίζω. Τώρα μετά μένει, αφού τελειώσουμε εδώ πέρα το χαμό που επικρατεί, να αλλάξουμε λίγο θέση στο χειρόφρενο, κάτι ψηλό αλλαγές δικές μας που χρειάζονται και έχουν μείνει τελευταία, και μετά πρέπει να παραγγείλουμε λαστιχάκια και να πάρουμε βενζίνη άφθονη και να πάμε να το λιώσουμε. Αυτά λοιπόν. Σας αφήνω, θα έχετε σύντομα νεότερα. Αρχές του μήνα είπαμε έχουμε και το giveaway. Με κάθε αγορά t-shirt παίρνετε 3 συμμετοχές. Έχουν μείνει λίγες ημέρες. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ, καλησπέρα, καλημέρα, ό,τι ώρα το δείτε το βιντεάκι. Και μην ξεχνάτε like και καμπανάκι.